Γεια σου φίλε μου Σοκάρ. Γεια, καλησπέρα παιδιά. Είμαστε το team από το Greek Gamers TV. Σήμερα έχουμε ένα δεύτερο επεισόδιο Skyblock, θα φτιάξουμε φάρμα. Πρέπει να φτιάξουμε. Δεν την έχουμε έτοιμη ακόμα, θα σας τα δείξουμε στο επεισόδιο. Ναι, επεκτείναμε λίγο το νησί από εδώ. Λίγο θα το επεκτείνουμε. Ναι. Εδώ πέρα θα κάνουμε θα βάλουμε τη φάρμα. Επίσης, έπεσε. Δεν πειράζει, είχες άιδια? Όχι. Και είναι η φάση ότι δεν είναι τροχή. Α, τώρα τροχή. Όχι, δεν τροχή. Δεν σε κάνω πάνω. Βρε, κάνε set home στο τέτοιο. Στο νησί. Στο νησί. Το νησί. Μια φαντασμαγορική σειρά. Από ό,τι βλέπω έχεις πάλι τα προβλήματά σου. Ναι, συνέχισε το βίντεο. Εντάξει ρε. Επίσης φέλος. Παρεξηγήστε, θα τα λίγο στην πορεία. Πρέπει να βρείτε λίγο το ίντερνετ. Μάλλον. Ή ότι θέλει να δίναμε σε ένα σπιτάκι. Όχι. Καλά, ωραία. Τώρα θα φυτέψουμε τα καρότα μας. Όχι, θέλω να πω και εγώ πως έχεις κάνει παραπάνω και έχεις κάνει χάλια. Τόσο σημείο. Κολλάμε λίγο εδώ. Εδώ βάζουμε το Άγιο νερό. Ο Άγιος. Εννοείται. Το νερό είναι ευλογία. Τέλος πάντων, επίσης σκεφτόμαστε να κάνουμε ένα επεισόδιο με League of Legends. Ναι. Ναι, και ο Ρόμος να κάνει ένα solo βίντεο. Ναι, θα κάνω. Θα δοκιμάσω την τύχη μου σε αυτό το παιχνίδι. Στο μέλλον. Ναι. Εντάξει, τώρα πέθανε. Λοιπόν, γεμίζουμε τους κουβάδες μας. Βάζουμε ήδη τις φυτίες. Μας περίσσεψαν. Κάνε καμιά χαζομάρα. Γράψτε κάτω στο κανάλι. Επίσης, θα έχουμε στο description. Θα έχουμε στο description το IP του server για να μπορείτε να μπείτε. Θα έχουμε διάφορα κανάλια. Τώρα εγώ δοκιμάζω να κάνω ένα intro. Όχι ομιλίες τέτοιες, εικόνες, καναλιά, μικρό, όπως έχει χάκι. Ο hacker μας. Και επίσης μόνο πότε θα βγει το 1,6. Όλοι ανυπομονούμε γι' αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι. Επίσης θα γίνει ένα mass login. Δεν ξέρω πώς είναι, τέλος πάντων. Στις 30 Ιουλίου είναι ιστορική, γιατί θα είμαστε και εμείς. Πού, τι είναι αυτό, πού με έβγαλε. Πάει καλά. Μάλλον όχι. Μπήκα. Άμα σου πούμε να πιστέψεις. Πού? Τώρα βλέπω το ζούγκλο που μπροστά μου. Μήπως έβγαλε στο Warp Wild? Φίλε μου. Εντάξει, θα πάμε. Όπως πάντα θα είμαι ο σωτήρας και αυτής της μέρας. Με τρόλα. Για να δεις τι πραγματικά θέλουμε. Έχουν και καρκακούζι. Λοιπόν αυτή. Πρώτα είναι οι πατάτες, μετά είναι τα καρότα, μετά είναι τα seeds και μετά είναι τα καρπούζια. Επίσης θα βάλω τώρα και ένα με κολοκύθα. Επίσης εδώ πέρα έχουμε και αυτό ξέρετε τι είναι σωστά. Ναι. Και έχουμε σκοτώσει κανένα 2-3. Να,
δείξει πόσο slime τους έχουν. Ωχ. Εδώ λοιπόν 17 slime ball, μερικά τόξα και βέλη από τα σκελετών. Δεν τα τσιτάραμε, να ξέρετε, τα βλέπουμε από σκελετό. Εννοείται. Όχι έτσι. Επίσης, ήθελα να σας δείξω με 5 πάλι. Δώσω, πραγματικά, Αυτό το ίντερνετ σου με τρελαίνει. Ποιο ίντερνετ, σας είναι αδύναμο. Ναι, όντως. Στο αυτό το επεισόδιο θα μου ακούτε συνέχεια να λέω ότι σε πέταξε το σερβερ. με 5 μπορεί να είναι βαρετό. Εντάξει. Λίγο βαρετό. Όλοι κάποτε στη ζωή μας. Λοιπόν, έλα να δείξω δουλειά. Λοιπόν, τι, πες. Λοιπόν, έλα να το δώσω κέντρο. Εδώ, βλέπεις. Από εδώ. Λοιπόν, από εδώ θα είναι... Από εδώ θα είναι η είσοδος για να βγαίνουμε για αυτό το φαρ, το πρώτο μας φαρ, για το φαρ των... Sugar Games. Φτιάξουμε το φαρ των Sugar Games. Εδώ έχουμε το φαρ των φυτά, εντάξει θα το επεκτείνω, θα το κάνουμε διόρφο για να είναι λίγο έτσι ωραίο. Αλλά όχι. Δεν θα το κάνουμε διόρφο γιατί θέλουν φως τα... Τα τόρτσι τι τα έχουν. Για να μην εμφανίζονται mobs. Αλλά και δικό μας ο φως. Ναι, τέλος πάντων. Έλα να δείξω. Λοιπόν, από εδώ θα φτιάξουμε νομίζω το mob spawner ή το... Τέλος πάντων, από εδώ θα φτιάξουμε ή mob spawner ή το tree farm. Ναι. Αυτό θα οδηγούν... Καλύτερα δες, από εδώ δες. Κοίτα. Από εδώ είναι το mob spawner. Από εδώ είναι ο δρόμος για τα σπίτια. Από εδώ το tree farm και απ' την άλλη το mob spawner. Από εκεί, από εδώ είναι το mob spawner, από εδώ. Ναι. Αυτό θα μας πάει πολύ ωραία. Εντάξει, θα κάνουμε ένα πράγμα σαν πύργο, το οποίο θα είναι θεοσκότεινο και θα εμφανίζονται τα mobs από πολύ ύψος και θα πέφτουν. Και θα πέφτουν. Και θα παίρνουμε item. Οπότε ξέρετε, φτιάχνουμε και κρεβάτια. Γι' αυτό μείνετε δεν βρήκατε κρεβάτια του γουλ. Ναι. Επίσης κάποια πράγματα μπορεί να μας τα πετάνε τα ζόμπι, γιατί τα ζόμπι τώρα πέραν πάντα. Ναι. Από αν έχετε παρατηρήσει στο Minecraft, κρατάνε καρότα, iron, σπαθιά, τσεκούρια. Τσιτάρετε εδώ και εκεί. Γιατί ξέρετε όλοι ότι τα ζόμπι πατάνε τσιτάκια, game mode 1, creative και παίρνουν όλα τα item. Και κλέβουν το Minecraft. Τι φάρμομαστε. Έλα που είμαι. Δες μας βλέπεις. Ανέβα, έλα να μας πεις. Ωραία φαίνεται, αλλά θα γίνει τέλεια να κάνουμε τέτοιο. Άμα την κάνουμε καλύτερη. Εντάξει, δεν επεκτείνουμε, δεν είναι αυτό το θέμα. Ναι, τώρα βλέπουμε ένα τετραγωνάκι. Εμείς θα έχουμε 10 τετραγωνάκια. Θα κάνουμε και mushrooms. Τεράστια. Έχουμε γενικώς πολλές μελλοντικές σχέδια. Δεν ξέρω αν θα τα ολοκληρώσουμε όλα. Πόσο χρόνο, δες λίγο πόσο χρόνο γράφει. Μόλις κλείνουμε το 9 λεπτό. Να ξέρετε, τα βιντεάκια σκεφτόμαστε να τα κάνουμε 20 λεπτά. Αλλά μπορεί να κάνουμε και δεκάλεπτα, δεν είναι το πρόβλημα. Ας πούμε, αυτό το επεισόδιο θέλουμε να δείξουμε πώς θα φτιάξαμε τη φάρμα. Ναι, και θα κάνουμε περίπου λίγο μια επέκταση και αυτά ήτανε. Δεν είναι το ενδιαφέρον. Απλά το ενδιαφέρον θα γίνει σε λίγα επεισόδια. Επίσης, εγώ δεν σας έδειξα πώς έφτιαξα αυτό το διπλό τέτοιο το να έδειξαμε ή όχι καθόλου. Το cable spawn, το cable generator, όχι. Δεν το δείξαμε. Θα το δείξουμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα το δείξουμε τώρα, αυτό δεν έχουμε τι να κάνουμε. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Άρπαξε ένα πίγαξ. Κάτα αυτό το τα μία θα πέφτει πρώτα, να ξέρετε. Ναι. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Κουβάδες, πού κουβάδες τους έχεις. Ναι, γεμάτη νερό. Γεμάτη νερό δεν σας έχεις κάνει. Πάρε τον έναν, πάρε τον δύο και τον άλλον πάρε τον άδειο.
Πού να τα πετάξω αυτά? Στο νερό. Πώς? Κανονικά, πατάτες ξύκλεις στο νερό. Ξέρεις και Minecraft. Τι να κάνω. Μη μιλάς. Μη μιλάς. Γιατί μιλάς? Πάλι μιλάει. Γιατί μιλάει? Είμαι ο σιωπηλός εξολοθρευτής. Που μιλάει πολύ. Λοιπόν. Καταρχάς αυτό είναι ένα 5x5. Ωραία, κάτσε. Μ' αρέσει πολύ και η μπουκάτα. Ναι, πώς θα το πω. Ναι, μπορείς να κάνεις λίγο το τέτοιο που πάει πέρα. Οκ. Άμα άνοιγε το chest. Α, και εσύ λαγκάρεις. Εντάξει, εμένα είναι το record που το κάνει. Θα βλέπεις μόνο που το πρέπει. Το record. Αυτό γίνεται επειδή εγώ έχω λάπτοπ και δεν μπορεί να σηκώσει Ναι. το πρόγραμμα. Άρα και εγώ κάποια στιγμή. Φύγε. Μέσα είναι. Πού είναι? Έχεις τον κουβά με τη λάβα. Πού είναι η λάβα? Βάλ' το εκεί μέσα, βάλ' το λάβα εκεί μέσα. Ναι, δεν μπορεί να βγει. Oh yeah, baby. Yes. Ναι. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, έχει κάνει ένα τετράγωνο 5x5. Ναι, δεν τελείωσε. Ακόμα κάτσω να δουν τα... Εντάξει. Λοιπόν. Δεν σπάσε το ρόλο, λειτουργεί. Σπάσε μόνο το από μέσα. Το από μέσα, δείτε. Κάνεις ένα τετράγωνο 5x5. Εντάξει, μπορεί να σπάσεις τις γωνίες, δεν είναι ανάγκη να τις έχεις, αλλά τα σπάσεις δυο Λοιπόν, κάνεις ένα 5x5, κάνεις ένα, δύο. Ένα δεν να βλέπεις φορέ. Ναι. Ένα, δύο, μετράς 3, 4, 5, κάτσε από εδώ. Ναι, 5. Τα κάνεις λοιπόν, εδώ πέρα αφήνεις ένα κενό. Ναι. Λοιπόν, μετά βάζεις εδώ πέρα, στον τοίχο που είναι έτσι όπως βλέπεις λοιπόν, βλέπεις τη σειρά. Ναι. Έτσι όπως είναι εδώ πέρα, βάζεις τα λόγια πάνω. Μετά, ψώνεις το άλλο μπλοκ. Κάνεις ένα... Κάνεις ένα τετράγωνο γύρω από αυτό που σώσεις δύο φορές. Και μετά πρέπει το κλείσεις έτσι. Έτσι. Λοιπόν, σε κάποια φάση εγώ δεν σε πολλά κινείσαι. Ναι. Έχουμε έτσι και βάζεις ένα δυο και είναι έτοιμο. Τώρα μένει μόνο να βάλουμε το νερό και τη λάβα. Παίρνεις ένα κουβά νερό γιατί σας να το κάνετε σε single player, ίσως ένα κουβά νερό. Το βάζετε, βλέπεις, δείχνεις σειρά. Ναι. Βάζετε ένα κουβά από εδώ και τον άλλο κουβά από εδώ. Και έτσι έχουμε αυτή την πηγή. Έτσι έχουμε αυτή την πηγή. Μετά ανεβαίνετε πάνω. Περίμενε. Να το δείξω. Ναι. Βάζεις τη λάβα ακριβώς εδώ πέρα πάνω για να πέφτει εδώ πέρα και να κάνετε το τετραπλό generate. Αυτά. Και τότε σπάτε αυτό και αυτό και συνέχεια θα παράγετε cobblestone. Αυτά πίσω από το κουβάρι, μην είναι ατύχη και μην είσαι μισό πάλι. Αυτός τι στήγει. Δεν το ξέρεις. Υποτίθεται, αλλά δεν παίρνω wood. Το πήρα εγώ. Εντάξει, πάρ' το εσύ. Έχουμε 25 εντάξει, καλά πάμε. Επίσης, να σου πω τι έχουμε. Έχουμε 23 ρόντες με αυτό το εντάξει, το χωράσαμε γιατί ψοφούσαμε της πείνας. Έχουμε 4 κάτους, έχουμε 3 μπουκέτια. Και ξέρετε ότι απαγορεύεται να πέσεις, άμα πεθαίνεις από την πείνα, απαγορεύεται στο skyblock να πέσεις έξω, να πεθάνεις μόνο και μόνο για να πάρεις πίσω τη ζωή σου και την πείνα σου. Γι' αυτό είναι κατά τον κανονισμό το skyblock και μπορεί να φάμε κάποιο report.
Ναι. Τέλος πάντων, συνεχίσουμε έτσι εδώ πέρα. Ανέμελη. Ανέμελη, ναι, κακό δεν. Στο μεταξύ, δεν έχουμε να τσεκουρλές. Ναι. Αλλά εγώ όποτε βλέπεις δεν μπορώ να ανοίξω. Εγώ ανοίγω μια χαρά. Και ούτε μπορώ να σπάσω. Στο μεταξύ έχουμε τσεκούρι. Α. Έχουμε ένα κουμπούντι. Περίμενα λίγο να κάνω ένα... Τι θα κάνεις, θα βγεις. Δεν θα βλέπω το παιδί που θα το κουμπούντι. Την τεχνική σου. Είχα πάρα πολύ lag. Τώρα είσαι λαγκάρι, εγώ δεν λαγκάρω. Ναι. Κάτσε αυτό το κομμάτι τότε, γιατί εσείς δεν ξέρω να περιμένουν. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα που έχουμε βάλει τα wood να κάνουν δράσεις, αναπαράσεις, να κάνουν spawn. Με τις πάμε πολύ γιατί εγώ πέρα περνάω πολύ συχνά. Γιατί αυτός ο κύριος δεν κάνει τίποτα στην κάμερα, όλα τα κάνω εγώ. Ναι, που λέει ο λόγος. Ναι, γιατί που λέει ο λόγος, αλλά δεν τα κάνω κάμερα, ναι. Εννοείται, ψωνίζετε τώρα, εντάξει, καταλαβαίνετε. Τι ψωνίζετε? Και όχι λίγο στον εγκέφαλο. Ποιος την έβαλε, ρε? Ποια? Την περίφραξη ποιος την έβαλε? Ποια περίφραξη? Αυτό εδώ πέρα γύρω. Δεν βλέπω offenses. Ναι, δεν είναι offenses, είναι ένα μπλοκ πάνω. Ναι, το οποίο ένας σκελετός να με βαρέσει από εδώ, θα με τινάξει προς τα πάνω και θα φύγω. Ωραία περίφραξη. Τουλάχιστον το κόμπορσον είναι άστρο, το wood δεν είναι τόσο άστρο. Είναι αυτό. Ναι, τέλος πάντων, εδώ πέρα έχουμε διαφωνίες. Μην περιμένετε τριπλά. Επίσης έχουμε ακόμα άγχος. Πολύ άγχος. Ναι. Μιλώ πώς Δεν θα μας πεις. Ναι, έχω άγχος. Γιατί είναι η αρχή ακόμα του καναλιού μας και δεν ξέρω δεν έχουμε ακόμα πολλούς subscribers. Δεν έχουμε ακριβώς. καν subscribers. Και το πρώτο επεισόδιο δεν το έχουμε αναβάσει ακόμα. Να ξέρετε, ούτε το εντάξει αυτό το βίντεο. Εννοείται ότι το ανεβάζουμε, έχει ήδη ανέβει. Ναι, εντάξει. Τέλος λέμε, σκεφτόμαστε να κάνουμε και λίγο. Εγώ, εντάξει, έχω πάρει πολλά μήνυμα. Εννοείται εκτός από το Skyblock στα server, θα ασχολιόμαστε και με τα Hunger Games, που τα έχετε ακουστά. Να μην κάνουμε κανένα adventure. Ή κάνα parkour map. Θα κάνουμε διάφορα. Ναι, θα κάνουμε πάρα πολλά. Αυτό το θα κάνουμε εσείς. Εννοείται. Θα τα κάνουμε αυτά και θα αποκτήσουμε γι' αυτό θα χρειαστούμε τη βοήθεια σας. Πείτε σε φίλους, σε συγγενείς για το κανάλι μας. Βοηθήστε μας. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω ότι στους 200, καλά, ναι, 200 subscribers. Κάνουμε ένα giveaway. Δεν το έχω αφήσει ακόμα. Κάνουμε αυτό εσείς. Ναι. Στο μεταξύ βρήκα τον τρόπο για να γίνω λαγκάρ. Ναι. Όταν είμαι σε full screen, λαγκάρ. Όταν είμαι σε full screen, λαγκάρ. Εγώ δεν μπορώ να είμαι σε full screen. Γιατί αλλιώς δεν θα φαίνεται καλά στο βίντεο. Το έχω ίσα ίσα να είναι μες στην κάμερα. Τέλος πάντων, πόσο ώρα να κάνω. Πόσο έχουμε σας? Έχουμε ένα 20 λεπτό. Τι είναι 20 19 λεπτά, ναι. Εντάξει, αυτό το βίντεο. Ναι. Θα μας δείτε, μπορείτε να μας δείτε στο Facebook. Μπορεί από το επόμενο βίντεο να αρχίσουμε League of Legends ή τα Hunger Games ακόμα μπορεί. Hunger Games ακόμα, τι εντάξει, θα κάνουμε πολλά πράγματα κάμερα. Θα κάνω. Ναι, πολύ ελός. Ναι. Όχι κι άλλος, τι κάνει εκεί. Έπαιξε. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Πού το? Είναι φάντασμα. Να το. Να το. Δεν βλέπω. Να το. Έπεσε. Εντάξει, άμα πάσχει το slime. Τέλος πάντων. Θα φτιάξουμε όχι μόνο αυτό το generator, έχουμε φτιάξει απλά τώρα
Θα φτιάξουμε όλο ένα και να έχουμε ένα καθένα. Ένα στο σπίτι του καθενός. Τώρα αυτό μπορούμε να το φέρουμε εδώ πέρα. Εδώ είναι το τόξο. Μόνο μπορώ. Και όσοι φύγει από εκεί πέρα. Δεν μπορεί να συμπιεσείς πραγματικά. Με όλα τα κάμπλ. Πού είσαι? Λοιπόν, κάτσε. Πού θα το μεταφέρουμε? Εδώ που είναι το τόξο, εδώ μπορούμε να φτιάξουμε ένα. Αλλά μπορούμε να φτιάξουμε όλους. Ναι ρε, εντάξει. Λένε με τρελές βιασμός αυτής της πηγής. Dirt, cobblestone και sand. Είναι όλα τα στοιχεία της φύσης. Μόνο sandstone λείπει και το stone το φυσικό. Φυσικό, γιατί υπάρχει και αυτή. Ναι. Υπάρχει cobblestone και stone. Φέρε μου 3 κάμπλ. Κι εγώ με. Τι λέει μέσα στο νερό και δεν φωτιά. Πίνω. Και θα σε παρακαλούσα να μην σπαταλάς κατευθείαν το φαγητό. Τι ρε, πεινάω. Δεν έχει σημασία. Όλοι πεινάμε. Αυτή την εποχή. Άρχισε πάλι στη λύση. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Τι ρε, τώρα έχω τρώει. Βλέπω μια πατάτα έτοιμη. Όχι. Α, ναι. Όχι. Έπεσες, πόσα έπεσες πάλι? Εγώ έπεσα. Αλλά δεν είχε σημασία. Τι είχες? 15 wood. Γιατί το κουβαλούσες? Ναι, και το αφήσει. Γιατί τα κουβαλούσες? Ό,τι ρωτήσες. Α, δεν πειράζει, τώρα όταν φλες... Και εσείς μας παίρνουμε και με το ζώο. Ναι. Δεν είναι πρόβλημα. Λοιπόν, νομίζω... Δεν έχουμε Skyblock, δεν έχω χτίσει το Skyblock, δεν έχω ποτέ και πωλήσει. Τι έχω κάνει, εντάξει, αυτό δεν είναι μόνο εξάσκηση το να μην πέφτεις έξω από τον κόσμο, είναι και απροσεξία λίγο. Λίγο. Καλά, τέλος πάντων. Πάντα για λίγο. Ναι, πάντα είμαστε λιτοί άνθρωποι. Ναι, επίσης θέλω να σας ζητήσω. Στο description δηλαδή να μου γράψετε. Ας πούμε, ποιο παιχνίδι θα σας άρεσε να δείτε. Ποιο παιχνίδι θα σας άρεσε να βλέπετε. Να παίζουμε εμείς και να... Για παράδειγμα, να, στο LOL, γενικά παιχνίδια. Ναι, ας πούμε, πείτε μας, θέλουμε να δούμε Call of Duty. Θέλουμε Call of Duty. Μην κοιτάξτε εμένα. Ο Πρέπζι, εγώ δηλαδή, θα σας κάνω. Εγώ είμαι καλύτερο στο δικό μου. Γιατί είναι PC και δεν είναι laptop. Ένα διαφορετική. Είναι ότι εμένα είναι λίγο παλιό το 4 Α. Παλιό είναι. Λίγο. Λίγο. Τι κάνεις, τι πας βούντε, πάνε λίγο. Για να μην πέφτουμε μέσα. Άρα να σας όχι, έτσι είναι πιο παλιό. Το cobblestone δεν είναι ωραίο. Το cobblestone. Θα με δείξεις τέλος πάντων. Ναι, εγώ φταίω πάλι. Σε επόμενο θα δείτε και τα μέλη μας που θα έχουμε θαλώσσει. Θα δείτε ότι θα έχουμε και bullying 100% γιατί θα σκοτώσει σκελετό. Ναι. Άμα δεν νομίζεις πάλι. Βασικά, άμα εμφανιστούν ποτέ. Μπορεί να εμφανίζονται συνέχεια αυτοί οι creeper. Ναι, αυτό το σπιτικό και εδώ πέρα κάνουμε πολύ spawn creeper. Και έχουμε χάσει πολλές προμήθειες από το creeper. Ναι, πολλές προμήθειες. Τέλος πάντων, εγώ έχω σκοτώσει περισσότερους ζουμπάδες εδώ. Ζουμπάδες λέω εγώ τα ζόμπι. Ναι, δεν με νοιάζει. Δεν πειράζει, μην αρχίζεις τώρα. Επίσης έχουμε και τραγούδι αυτό το δάγω, γιατί ο μόνος μας το κάνει πάση. Μην το κάνεις τώρα. Μαγικός. Μην το κάνεις private, θα σε σκοτώσω. Ποιο? Το chest. Ποιο chest, αυτό? Ναι. Τώρα θα σας... Δεν μπορώ να περάσω την πόρτα, το πιστεύεις. Θα σε βοηθήσω, αλλά σε βοήθησα. Έψε πάλι. Ωραία, δεν μας έψασα. Γι' αυτό ξέρετε, δεν πάω μέσα στην πόρτα. Ωι!
Λοιπόν, νομίζω... Όπα. Πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Ναι, νομίζω πέρασε η ώρα και αυτό ήταν για σήμερα. Γεια σας, τα λέμε άλλη φορά. Άμα έκλεισε το βίντεο, ρε. Όχι. Λοιπόν, άμα θέλετε κάτι άλλο, μπορείτε να μας ζητήσετε, μπορείτε να μας στείλετε ένα βίντεο να το δούμε ή κάτι άλλο. Επίσης, μέσα στο κανάλι με τους φίλους σας, στους αδέρφους, στις ό,τι θέλετε. Και καλώς